Ψάχνουν την κάθε την παλιά και βγαίνει. Για να δούμε η ΑΕΚ από τα αριστερά. Γίνεται η σέντρα και έχουμε αυτογκόλ. Αυτογκόλ. Πάει να βγει και παίρνει την μπάλα. Γυρίζει στο ύψος του πέναλτι για να δούμε. Σουτάρει γκολ. Γκολ. Η Τζουτσουράκη. Χαμαλίδου, Κόγκολη. Περιμένουν την μπάλα. Σημαδεύει εκεί. Η μπάλα που φτάνει. Γυρνάει η μπάλα. Σουτάρει γκολ. Γκολ από τη... Για να μην παίρνει την μπάλα. Σπάει αριστερά στη Βιβιέρ. Η Βιβιέρ σουτάρει κατευθείαν. Τι γκολ βάζει. Τι γκολ βάζει. Η μπάλα παραμένει στην κατοχή. Και επικίνδυνα πλασέ και το γκολ. Είναι το 0-1 για την ομάδα στην Δραγούτσου. Δεν είναι καλό το διώξιμο της Δραγούτσου. Η μπάλα στρώνεται και έχουμε ένα πολύ εύκολο γκολ για την... Πούλιου λοιπόν απέναντι στην Χάρινγκτον. Εκτελεί και στέλνει την μπάλα στα δίκαια για το 1-0. Εγκίνηση της Αντρεύσκα. Αντρεύσκα παίρνει μέτρα, θέλει να βγάλει στη Βαρδαλή, πέρασε η μπάλα, πρώτη προξένου από τις κόντρες και Γουίχη με πλασέ, μπάλα γκολ! Τρομερό γκολ από τη Γουίχη! Για αυτό το φάουλ που έχει ο Όφης, το 34 έχουμε φτάσει. Είναι στην μπάλα στο πίσω δοκάρι, κεφαλιάς, δοκάρι και μέσα, 1-0. Προηγείται. Ωραίο άνοιγμα στον άξονα για την Καλδαρίδου. Πατερνάκ, σεντράρι στο δεύτερο δοκάρι, 2-0 από την Σουλόλα Όφη στο 68. Κάνει 2 τα τέρματά του, επιβεβαιώνει την ανωτερότητά του και σε αυτό το διάστημα.